Σπυρόπουλος, Κουίνσι. Από αριστερά ο Παναθηναϊκός προσπαθεί να αναπτυχθεί. Είναι κλεισμένοι πολύ καλά από τους παίκτες του Ολυμπιακού οι πράσινοι, με αποτέλεσμα να δυσκολεύονται ακόμα και να δώσουν πάσα γύρω, όπως βλέπεις. Και γι' αυτό και αναγκάζονται για να κρατήσουν την μπάλα, γυρίζουν πολύ πίσω. Ο Σιμάο αποφεύγει πάρα πολύ ωραία. Εύκολο λάθος όμως. Ορμπάιθ για τον Μακούν στον άξονα για τον Ολυμπιακό. Αυτός αλλάζει αριστερά για τον Χολέβας. Αμπτούν. Το 1-2 έγινε. Απλώς ο Βιτόλο πήρε όμορφα την μπάλα από τον Χολέβας. Αμπτούν. Ξανά. Χολέβας, Αμπτούν. Έτσι. Για να δούμε εδώ πέρα στο ξεδίπλωμα αυτό του Ολυμπιακού. Αμπτούν είναι στην περιοχή. Καλό. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Να το 0-1. Να το 0-1 για τον Ολυμπιακό με τον Αμπτούν σε αυτή την ατομική ενέργεια του Αλγερινού στο 51ο λεπτό του παιχνιδιού. Ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ στο Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας. Προηγείται με τον Αμπτούν σε μια ατομική ενέργεια από το λάθος των παιχτών του Παναθηναϊκού. Ο Αμπτούν κατάφερε να ανοίξει το σκορ. Εδώ βλέπετε τον Αλγερινό από αριστερά. Ο Σαριέγι απλώς το κοιτούσε. Ο Καρνέλης δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτα. Με πολύ όμορφο τρόπο, με φάλτσο. Η μπάλα βρέθηκε στο πλεχτό του Παναθηναϊκού. 0-1 για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός πλέον που είναι σε θέση ισχύως και είναι αυτός που ελέγχει 100% το παιχνίδι από εδώ και πέρα. 0-1, επαναλαμβάνω εδώ πέρα ξανά το λάθος του Κατσουράνη. Καθαρά έχει πάρει την μπάλα. Καθαρότατα η μπάλα έχει ανακτηθεί από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Και εδώ το σουτ του Αμπτούν, ο οποίος κάνει το 0-1. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε τώρα. Και όπως ήταν φυσικό, Γιώργο, το Άκα ήταν που ήταν παγωμένο. Με αυτό το 0-1 με τον Αμπτούν στο 51ο λεπτό. Παγώνει για τα καλά. Θέλω να δω ποια θα είναι η αντίδραση τώρα του Παναθηναϊκού. Είπαμε αν και προηγουμένως ότι ο Κατσουράνης είναι σε τραγική κατάσταση.